Δείτε σήμερα. Τον παραολυμπιονίκη της κολύμβησης, Χρήστο Ταμπαξή, είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν από κοντά οι μαθητές και οι μαθήτριες ιδιωτικού σχολείου της Θεσσαλονίκης. Στα πλαίσια της εκδήλωσης, το σχολείο βράβευσε τον αθλητή, ενώ τα παιδιά, εντυπωσιασμένα από την παρουσία του, δεν σταμάτησαν να του κάνουν ερωτήσεις. Λέγομαι Άσπα Χασιώτη, είμαι Γενική Διευθύντρια. Είναι μεγάλη η τιμή που μας γίνεται σήμερα να φιλοξενούμε έναν παραολυμπιονίκη όπως ο κύριος Χρήστος Ταμπαξής. Είναι πολύ σπουδαίο για τους μαθητές μας να βιώνουν αυτήν την μοναδική εμπειρία, να γεμίζουν συγκίνηση αλλά και περηφάνεια, να γεμίζουν πίστη, ελπίδα και δύναμη. Με λένε Ροζίνα Χούλα και είμαι μαθήτρια της 4ης Δημοτικού. Όταν έκανα ερωτήσεις στον κύριο Ταμπαξή, συγκινήθηκα επειδή ένας άνθρωπος που έχει ένα τέτοιο πρόβλημα δεν είπε ποτέ δεν μπορώ να το αφήσω και προχώρησε και αυτό τον οδήγησε στη νίκη. Ονομάζομαι Γιώργος Χατζόπουλος και είμαι διευθυντής του Δημοτικού. Είναι πραγματικά συγκινητικές στιγμές κάθε φορά όταν να έρθει κάποιος Ολυμπιονίκης ή Παραολυμπιονίκης στα εκπαιδευτήριά μας. Γίνεται ένα ολόκληρο project το οποίο ετοιμάζεται 3 μήνες νωρίτερα πριν από τη σημερινή ημέρα και οι μαθητές είναι μια μέρα που την περιμένουν με μεγάλη ανυπομονησία. Ετοιμάζουμε λοιπόν το βιογραφικό του, γνωρίζουν οι μαθητές από νωρίς ποιος είναι αυτός, με τι ασχολείται, με ποιο άθλημα, τι ακριβώς μετάλλια έχει πάρει και τον αγώνα, το συνεχή του αγώνα για να μας κάνει εθνικά υπερήφανους κάθε φορά. Με λένε Νίκο Χρυσάφη, είμαι μαθητής της 5ης τάξης και σήμερα αισθάνθηκα χαρά γιατί ήρθε στο σχολείο μας ένας παραολυμπιονίκης, ο Χρήστος Ταμπαξής. Όταν αγωνίζεται δεν τον νοιάζει τι θα βγει και προσπαθεί να κάνει το καλύτερο. Ονομάζομαι Σοκράτης Μπεσδεμιώτης, είμαι καθηγητής φυσικής αγωγής στο σχολείο που επισκεφτήκατε. Ήταν μια πάρα πολύ καλή εμπειρία για τα παιδιά γιατί θέλουμε μέσα από Ολυμπιονίκες και Παραολυμπιονίκες να δώσουμε πρότυπα. Παρακολουθήσανε τα παιδιά της 4ης, 5ης, 6ης Δημοτικού και τα παιδιά της 1ης και 2ης Γυμνασίου. Με λένε Σοφρόνη Ζαφυριάδη, είμαι μαθητής της Β' Γυμνασίου και σήμερα είχαμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας έναν παραολυμπιονίκη, ο οποίος αποτελεί και πρέπει να αποτελεί παράδειγμα και πρότυπο για όλους τους μαθητές. Η δύναμη που έχει, που παρόλο που είχε τόσο σοβαρά προβλήματα δεν το έβαλε κάτω και συνέχισε να προσπαθεί, είναι ίσως το σημαντικότερο πράγμα που αποκομίσαμε σήμερα από αυτήν εδώ την εκδήλωση. Πιστεύω ότι οι μαθητές θα πρέπει να μάθουν από αυτό το πράγμα, να μην τα παρατάνε, να μην το βάζουν κάτω, να προσπαθούν για το καλύτερο, να βάζουν στόχους στη ζωή τους και ίσως αν δεν τους φτάνουν, να φτάνουν λίγο πιο χαμηλά, αλλά να ξέρουν ότι προσπάθησαν και έκαναν το καλύτερο που μπορούσαν. Εμείς εδώ στο σχολείο κάνουμε αθλητισμό. Τους διδάσκουμε τουλάχιστον 30 αντικείμενα, αγωνίσματα και αθλήματα και σκοπός μας είναι η προσπάθεια. Κοιτάμε πάρα πολύ το ήθος, κοιτάμε την πειθαρχία, κοιτάμε την οργάνωση και μέσα από όλα αυτά προσπαθούμε να τους δώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα αθλήματα και αγωνίσματα για να τους κεντρήσουμε και να προχωρήσουν σε κάποια αθλήματα που τους ενδιαφέρουν.
Ταμπαξής Χρήστος ονομάζομαι. Είμαι αθλητής κολύμπησης στα άτομα με αναπηρία. Αυτή η εκδήλωση σου δίνει κουράγιο να συνεχίσεις. Είμαστε 4,5 μήνες πριν τους Παραολυμπιακούς. Να είμαι γερός μέχρι το τέλος, να πάνε όλα καλά και όλα τα άλλα έρχονται. Όταν θα πάω σπίτι θα πω πως σήμερα πήγαμε στο σχολείο στο θέατρο να δούμε έναν Παραολυμπιονίκη και με έκανε να νιώσω περήφανη που είμαι Ελληνίδα. Μας κατασυγκίνησε και με τα λόγια του και με τις προτροπές που έδωσε στα παιδιά και με την άποψή του σχετικά με τους αγώνες, με τον αθλητισμό, με το πώς πρέπει οι μαθητές να ασχολούνται. Και νομίζω ότι σήμερα οι μαθητές μας έγιναν πλουσιότεροι, φωτίστηκαν περισσότερο για να ακολουθήσουν και αυτοί τα βήματα του αθλητισμού. Είναι σπουδαίο τα παιδιά να βιώνουν συγκίνηση και περηφάνεια γιατί συναντούν ωραίους Έλληνες, γιατί υπάρχουν ωραίοι Έλληνες και αυτό κανείς δεν μπορεί να το αλλάξει. Εύχομαι τους αθλητές να έχουν υγεία καταρχήν, να έχουν καλή προετοιμασία, γιατί η Ελλάδα περνάει τόσους δύσκολους καιρούς τώρα που όλοι το θέλουμε. Να σηκώσουμε όσο μπορούμε τη σημαία ψηλά στο Λονδίνο. Στο σημείο αυτό τελειώσαμε για σήμερα. Μην ξεχνάτε τη σελίδα μας στο Facebook ektiestisi.gr. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα που θα είμαστε και πάλι μαζί, να είστε όλοι καλά!